Τι εννοείς? Έχει σηκωθεί, δεν είναι η παρατήρηση. Και τι είναι σήμερα? Είναι κατοικία. Σήμερα τι στάθμη είναι, υπόγεια ή ισόγεια? Μπροστά είναι ισόγειο, πίσω είναι ημιυπόγεια. Έχει σηκωθεί και το πάτωμα. Ναι, έχει σηκωθεί, έχει σηκωθεί. Η άδεια τι προέβλεπε? Η άδεια προέβλεπε 1,5 μέτρο το ισόγειο. Γενικώς, ισόγειο με υπόγειο, ας πούμε, διόρροφο με υπόγειο. Υπόγειο με ισόγειο. Το ισόγειο έχει υλοποιηθεί σωστά? Δεν έχει υλοποιηθεί. Έχει σηκωθεί. Άρα είναι ισόγειο. Όλα αυτά τα κάνω για να διευκρινίσω αν υπάρχει υπόγειο ή το υπόγειο γίνει ισόγειο. Μπροστά είναι η Δεν έχει μπροστά και πίσω. Το υπόγειο έχει ξεμπαζωθεί και έχει βρεθεί να είναι ισόγειο ή έχει σε σχέση με το φυσικό έδαφος ήταν κλίση που δεν υπήρχε κλίση. Στην πράξη έχει κλίση και στην πράξη έχει κλίση. Στην άδεια ήταν flat. Και έχει σηκωθεί στην ουσία μπροστά. Άρα, έχει 2,90 ύψος, πίσω έχει 1,70. Άρα, σε σχέση με την άδεια, δεν έχει υλοποιηθεί άδεια εκεί που έδειχνε. Έχει βρεθεί πιο ψηλά όλη η στάθμη. Ακριβώς. Έτσι. Και μια μεριά είναι 1,70 έξω από το έδαφος και από το άλλο είναι 2,90. Ναι. Σε καμία περίπτωση δεν είναι υπόγειο αυτό. Δεν είπα ότι είναι υπόγειο. Σήμερα τι είναι? Δεν είναι υπόγειο. Όχι, δεν είναι. Άρα δεν έγινε το υπόγειο. Δεν έγινε το υπόγειο. Άρα έχουμε το ισόγειο και μας προσκύπτει μια στάθμη αυθαίρετη. Ωραία. Είχε δηλωθεί στο 4014 σαν βοηθητικό σχόλιο, με μειωτικό συντελεστή. Είχε δηλωθεί λάθος, αυτό λέω. Ναι. Τώρα που θα το μεταφέρετε θα το βάλετε σωστά. Και θα κρατηθεί το πρόστιμο του παλιού. Καλός ή κακός? Θα πρέπει να διορθωθεί τώρα να πάει σαν κύριος χώρος. Θα πρέπει. Σας είπα ότι μαζί με τη δεύτερη φάση θα αλλάξει και αυτό. Δηλαδή, μαζί το άθροισμα των χώρων να παραμένει το ίδιο. Το άθροισμα των κύριων χώρων και των βοηθητικών χώρων, τα τετραγωνικά, αν συνεχίζουν να είναι η ίδια, θα παίρνει πάλι το παλιό πρόστιμο. Εντάξει. Απλά θέλω να πω ότι θα το βάλω τώρα σαν κύριο χώρο, το αφήνω έτσι. Θα μείνει έτσι. Θα το δηλώσετε κανονικά εσείς και θα μείνει με το παλιό πρόστιμο. Αφού ενεργοποιηθεί η δεύτερη. Συνάδελφοι, λίγο υπομονή, μια τελευταία ερώτηση και μετά να κλείσουμε. Όταν σε μία δήλωση ένας ιδιοκτήτης δεν πληρώνει τις δόσεις, έχει πληρώσει μόνο την πρώτη, έχει κάνει τη δουλειά του, έχει πάρει το ρεύμα του και μετά δεν πληρώνει τίποτα. Εκεί τι μπορούμε να κάνουμε εμείς? Έχουμε πληρωθεί σαν μηχανικοί. Στη β' φάση τι γίνεται όταν αμελεί παντελώς να πληρώσει και δεν τον νοιάζει καθόλου? Τι γίνεται? Το ερώτημα αφορά εάν εσείς θα συμπληρώσετε τη δήλωση ή όχι. Ναι, Προφανώς θα τη συμπληρώσετε. Τη β' φάση θα την κάνουμε, έτσι. Προφανώς θα τη συμπληρώσετε. Ωραία. Είναι στις υποχρεώσεις που έχετε αναλάβει. Εάν όμως κάποιος άλλος ιδιοκτήτης πάει και κάνει εκ νέου αυθαιρεσίες, έχουμε το δικαίωμα της παραίτησης στη δήλωση? Από τι? Από τη δήλωση? Έχει μια κατοικία, έχει μια αυθαιρεσία, την έχουμε δηλώσει και από εκεί και πέρα ξανακάνει αυθαιρεσίες. Μα εσείς τα σχέδια που θα έχετε βάλει δεν φαίνονται οι νέες αυθαιρεσίες, γιατί δεν τις ξέρατε τότε. Ένα λεπτό. Εσείς δεν είστε επιβλέπων σε οικοδομική άδεια να φέρετε ευθύνη. Τη χρονική στιγμή που σας ζητήθηκε να κάνετε μια υπαγωγή, κάνατε την αυτοψία σας. Να κάνω μια ερώτηση. Δεν έχετε υποχρέωση να παρακολουθείτε. Στο σύστημα σας ζητάει ημερομηνία αυτοψίας. Ναι. Οπότε. Άρα είμαι καλυμμένη με αυτό. Εκείνη την ημερομηνία είστε υπεύθυνοι. Γιατί έχουν χαθεί κάποιες φωτογραφίες και αναγκάζομαι να πάω να ξαναβγάλω. Και είστε κάτι υπεύθυνοι για την ημερομηνία που δηλώνετε ότι κάνατε αυτοψία. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε για την ουσιαστική και επικοδομητική συζήτηση. Μια τελευταία ερώτηση, γιατί τόσο κόπο έκανε. Ναι. Έλα, Ρουλά. Μας ζητάνε να δώσουμε βεβαίωση για αδόμητο οικόπεδο, όταν στο οικόπεδο υπάρχει κοντέινερ μη πακτωμένο. Τι δίνουμε? Όχι. Πρώτα-πρώτα δεν δίνεται βεβαίωση νομιμότητας. Δίνεται βεβαίωση ότι δεν υπάρχουν αυθαιρεσίες. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Ωραία. Άλλο είναι να βεβαιώνω ότι αυτά που υπάρχουν είναι νόμιμα και άλλο ότι δεν υπάρχουν αυθαιρεσίες. Έτσι. Και όταν υπάρχει κάτι το οποίο δημιουργεί χώρο, δεν δίνεται βεβαίωση αδομήτως. Τι γινότανε? Το κοντέινερ ή έχει αριθμό κυκλοφορίας και είναι αυτοκίνητο και το παίρνει και φεύγει, ή έχει οικοδομική άδεια. Γιατί